Παρουσίαση προγράμματος ΠΕΠΕ 2025. Το πρόγραμμα ΠΕΠΕ 2025 είναι για την ανάλυση πλακών από οπλισμένο σκυρόδεμα, είτε και το στρώσεων από οπλισμένο σκυρόδεμα. Μπορεί να τρέξει και αυτόνομα, αλλά συνήθως το τρέχουμε μέσα από το Statics, που είναι πολύ πιο εύκολο. Ανοίγουμε μια μελέτη μέσα στο πρόγραμμα Statics. Επιλέγουμε μια στάθμη. Τώρα θα λύσουμε την πλάκα αυτή με πεπερασμένα στοιχεία. Βλέπουμε ότι έχει μερικούς προβόλους και έχει και μια οπή εδώ που θα τοποθετηθεί κάποια μεταλλική σκάλα. Εντολές, πεπερασμένα στοιχεία, επίλυση πλάκας. Το πρόγραμμα βρίσκει αυτόματα που είναι το ΠΕΠΕ, ανοίγει το πρόγραμμα και μεταφέρει όλα τα στοιχεία από την κάτωψη του Statics στα πεπερασμένα. Μας ρωτάει τι διακρατοποίηση να κάνει. Του λέμε να κάνει διακρατοποίηση με πεπερασμένα στοιχεία 50-50. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και πιο μεγάλη διακρατοποίηση. Αλλά όσο μεγαλύτερη διακρατοποίηση κάνουμε, τόσο περισσότερο χρόνο θα τρέξει το πρόγραμμα. Το 50-50 συνήθως είναι επαρκές. Του λέμε λοιπόν OK. Αυτό τοποθετεί, φτιάχνει ένα καρέ, ούτως ώστε να πιάσει όσο καλύτερα γίνεται τη μορφή της κάτωψης της στάθμης. 2 βήματα. Πρώτον, δημιουργία κόμβων μελών. Βήμα δεύτερο, μεταφορά φορτίων από Statics. Μετέφερε τα φορτία από το Statics. Βλέπουμε ότι κάθε πεπερασμένο στοιχείο έχει συγκεκριμένες διαστάσεις, κατανεμμένο μόνιμο φορτίο 1,20, κινητό φορτίο 2 kN ανά τετραγωνικό μέτρο. Ο πρόβολος έχει 5 kN ανά τετραγωνικό μέτρο, κινητό φορτίο, και πάλι 1,2. Αυτό που έχει δηλαδή και στο Statics. Μια λεπτομέρεια, στις άκρες των προβόλων έχουμε ένα συγκεντρωμένο φορτίο, αυτή η κόκκινη γραμμή, όπως προβλέπεται από τον κανονισμό. Εδώ έχουμε την οπή. Όπου έχουμε ντοκό, το πρόγραμμα έχει βάλει δεσμεύσεις. Ο κόμβος αυτός έχει δέσμευση κατά την βύθιση. Έχει όμως, μπορεί να στραφεί κατά τις δύο διευθύνσεις. Εδώ, αυτός εδώ ο κόμβος είναι ελεύθερος και να βυθιστεί και να στραφεί. Υπάρχει μια option που θα μπορούσαμε να βάλουμε εύκαμπτα δοκάρια, δηλαδή να μην είναι τελώς άκαμπτα τα δοκάρια, αλλά ανάλογα με το πάχος της δοκού, με την κρέμαση της δοκού, να είναι και αυτά μεταβαλλόμενα. Το κάνουμε σε άλλη φάση. Προς το παρόν θα λύσουμε την πλάκα μας με αυτά τα δεδομένα. Επίλυση, αποτελέσματα, συνολική επίλυση. Να προχωρήσω yes. Έλυσε την πλάκα. Βλέπουμε τις παραμορφώσεις με ισοταστικές καμπύλες. Βλέπουμε προφανώς ότι στις προβόλους έχουμε μεγάλη βύθιση, στα μεγάλα μάτια έχουμε λίγο πιο μεγάλη βύθιση κλπ. Έχουμε διάφορους συνδυασμούς με ζετρικοειδή φόρτιση. Η φόρτιση 0 είναι το ίδιο βάρος, η φόρτιση 1 είναι κινητά φορτία σε όλες τις πλάκες, και από εκεί και πέρα έχουμε φόρτιση 2, φόρτιση 3, φόρτιση 4 και 5 με εναλλαγή των κινητών φορτίων, άλλες αφόρτισες και άλλες φορτισμένες. Άμα θέλουμε να δούμε την παραμόρφωση έτσι πιο παραστατικά, σε χρώματα ουράνιου τόξου, ή μπορούμε να τη δούμε και σε 3D σχεδίαση, αυξάνουμε λίγο την παραμόρφωση, τον πολλαπλασιαστή δηλαδή παραμόρφωσης,
Και βλέπουμε εδώ πέρα οι πρόβολοι έχουν μεγάλες βυθίσεις και έχουμε και μεγάλη βύθιση στο μέσο των πλακών, και εδώ πέρα που έχουμε την οπή. Ένα χρήσιμο εργαλείο είναι να δούμε την κατανομή του οπλισμού. Το πρόγραμμα έχει υπολογίσει ανάλογα με τις ροπές, ανάλογα με τις ροπές και με τις στέμνουσες που υπάρχει σε κάθε σημείο της κάτωψης, έχει υπολογίσει τους απαιτούμενους οπλισμούς. Άμα κάνουμε ένα διπλό κλικ σε ένα κόμβο, εδώ ας πούμε, βλέπουμε ότι οι απαιτούμενοι οπλισμοί είναι 2,5 εκατοστά πάνω και χρειάζεται και κατατυχή διεύθυνση, φέχη up, φέχη down 0, φέψη up, θέλουμε ένα μικρό οπλισμό και για την ψη διεύθυνση και 0 κάτω για την ψη διεύθυνση. Εδώ που έχουμε τον πρόβολο το μεγάλο, αν κάνουμε διπλό κλικ σε ένα κόμβο, βλέπουμε ότι χρειαζόμαστε 4,5 εκατοστά, 4,45 τετραγωνικά εκατοστά ανά μέτρο, και κατά την άλλη διεύθυνση ένα μικρό 0,73 τετραγωνικά εκατοστά ανά μέτρο. Δεν χρειάζεται θλιβόμενος οπλισμός, δεν απαιτείται. Προφανώς θα τοποθετηθεί από κατασκευαστικές διατάξεις. Μπορούμε να δούμε και την διάταξη να βγάζω τις ισοστατικές καμπύλες. Και μπορούμε να δούμε και τη διάταξη των οπλισμών με χρωματισμό. Βάζουμε κάποια όρια, 2, 4, 6, 8. Θέλουμε να δούμε πού χρειαζόμαστε πάνω από 2 τετραγωνικά εκατοστά ανά μέτρο, πού πάνω από 4, πού πάνω από 6, πού πάνω από 8. Και να γίνει χρωματισμός. Τσεκάρουμε εδώ πέρα να γίνει χρωματισμός. Κατά τη διεύθυνση Χ. Κατά τη διεύθυνση Χ, καλύτερα να βάλουμε Χ κάτω. Κατά τη διεύθυνση Χ θέλουμε μόνο κάποιους πρόσθετους οπλισμούς στα ανοίγματα των φατονομάτων. Να πάμε 1-3, κάνουμε λίγο. Κατά τη διεύθυνση ψ κάτω, εδώ είναι ψ κάτω, διεύθυνση ψ στην κάτω πλευρά. Πάλι το ίδιο, μόνο στα ανοίγματα των φατονομάτων θέλουμε κάτω οπλισμό. Χ άνω, εδώ βλέπουμε ότι χρειαζόμαστε πρόσθετους οπλισμούς σε όλους στα άκρα των προβόλων. Εδώ που έχουμε κόκκινο σημαίνει ότι θέλουμε πάνω από 8 τετραγωνικά εκατοστά ανά μέτρο, αλλά συνήθως είναι εκεί που έχουμε κοντά στα υποστηλώματα, που συνήθως γίνεται να κάνει ένα πικ τα πεπερασμένα στοιχεία. Εκεί πέρα βγάζουν κάμια φορά υπερβολικούς οπλισμούς, τους οποίους μπορούμε να τις αγνοήσουμε. Δηλαδή αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι αυτή η περιοχή της δοκού. Αυτό όσον αφορά την ανάλυση πλακών με περασμένα στοιχεία. Save και exit. Ερχόμαστε τώρα να δούμε πώς λέμε τις κοιτοστρώσεις. Έχουμε εδώ μια κοιτόστρωση. Την έχουμε 80 εκατοστά πάχος και έχουμε γύρω γύρω ψευδοδοκούς. Θα τη λύσουμε με περασμένα στοιχεία, όπου το πρόγραμμα αγνοεί τους ψευδοδοκούς και θεωρεί ότι έχει ουσιαστικά μικητοειδή πλάκα με συγκεντρωμένα φορτία εκεί που έχουμε τα υποστηλώματα. Εντολές, πεπερασμένα στοιχεία, επίλυση κοιτόστρωσης με σεισμό. Πάλι διακριτοποίηση με 50-50. Εδώ τώρα έχουμε 3 βήματα. Δημιουργία κόμβων μελών, όπως και προηγουμένως. Μεταφορά φορτίων από statics, yes. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει βγάλει, όπου έχουμε
υποστηλώματα στήριξη, όπως και την προηγούμενη φορά, ότι δεν επιτρέπεται η αβήθεια στους κόμβους, δηλαδή δέσμευση. Όμως στην κοιτόστρωση έχουμε ελαττήρια. Κάνουμε λοιπόν το τρίτο βήμα, που είναι μεταφορά φορτίων κοιτόστρωσης. Και τώρα εξαφανίζονται οι δεσμεύσεις και όλη η πλάκα είναι λυμμένη σαν μια σειρά ελαττηρίων, εδαφικών ελαττηρίων, με συγκεντρωμένα φορτία στα σημεία που έχουμε τις κολόνες. Αποτελέσματα: συνολική επίλυση, και βλέπουμε τώρα πάλι τις βυθίσεις. Εδώ που έχουμε τα μεγάλα φορτία στις κεντρικές κολόνες, έχουμε μεγαλύτερες βυθίσεις, μάλλον συνδυασμός 1, συνδυασμός 1. Αυτή είναι η κοιτόστρωση. Βέβαια δεν μας κάνει η παραμόρφωση της κοιτόστρωσης. Θα πρέπει να την κάνουμε λίγο μεγαλύτερο συντελεστή. Εδώ που έχουμε τα φορτία, και εδώ πέρα που δεν έχουμε εδώ που υπάρχει επέκταση, η βύθιση είναι μικρότερη. Εδώ που δεν έχουμε επέκταση της κοιτόστρωσης, έχουμε μεγαλύτερες βυθίσεις. Και στο κέντρο προφανώς έχουμε επίσης μεγάλες βυθίσεις, λόγω των συγκεντρωμένων φορτίων. Εδώ είναι οι ροπές κατά τη διεύθυνση Χ, οι ροπές κατά τη διεύθυνση Ψ. Στη κοιτόστρωση οι ροπές, οι μεγάλες, δηλαδή οι μεγάλες εντάσεις δημιουργούνται εκεί που όταν έχουμε εύκαμπτο έδαφος, οπότε βυθίζεται το σημείο που δέχεται τη μεγάλη δύναμη, διαφορικά σε σχέση με τα σημεία που δέχονται μικρή δύναμη. Βγάζουμε τις ισοτασικές και κάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα, δηλαδή να δούμε την κατανομή των χρωματισμών περιοχών με αυξημένο πλεισμό. Πάλι κατά τη διεύθυνση Χ, βάζουμε εδώ 2, 4, 6, 8, σχεδίαση. Εδώ πέρα στις περιοχές που έχουμε συγκεντρωμένα φορτία, χρειαζόμαστε, θα βάλουμε εδώ 16 και εδώ να βάλουμε 12, 8. Εδώ βλέπουμε ότι θέλουμε επίκνωση οπλισμών. Χ κάτω, Ψ κάτω, Χ άνω. Χ άνω έχουμε στα ανοίγματα, γιατί έχουμε τις εδαφικές οθήσεις από κάτω. Και Ψ πάνω, πάλι το ίδιο στα ανοίγματα. Και να δούμε πού θέλουμε να βάλουμε πρόσθετους συνδετήρες. Αυτό που μας εξυπηρετεί η ανάλυση με περασμένα στοιχεία στις κοιτοστρώσεις είναι ότι δεν χρειάζεται να φτιάξουμε, δηλαδή να πυκνώσουμε, να βάλουμε συνδετήρες κατά μήκος όλων των κρυφοδοκών, αρκεί να πυκνώσουμε συνδετήρες γύρω από τα υποστηλώματα. Εδώ που έχουμε γαλάζιο χρώμα, πρέπει να βάλουμε συνδετήρες Φ10 ανά 20. Εδώ που έχουμε πράσινο χρώμα, πρέπει να πυκνώσουμε Φ10 ανά 10. Εδώ που δεν έχουμε καθόλου χρώμα, δεν χρειάζεται καθόλου οπλισμός διάτμισης. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο λύνουμε κοιτοστρώσεις με πεπερασμένα στοιχεία.
μια παρατήρηση. Για να λύσουμε κοιτώσεις με περασμένα στοιχεία πρέπει να έχουμε κάνει ανάλυση στο statics, η ανάλυση που έχουμε κάνει στο statics να έχει γίνει με άκαμπτο έδαφος. Αν έχουμε κάνει ανάλυση στο statics με εύκαμπτο έδαφος, δεν μπορούμε να κάνουμε ανάλυση με περασμένα στοιχεία της κοιτώσεως. Των πλακών, ναι, φυσικά, αλλά της κοιτώσεως όχι. Μπορούμε να μεταφέρουμε, τέλος, save και exit, να μεταφέρουμε τα φορτία, αλλά το σημαντικό στις κοιτοστρώσεις, αν κάνουμε ανάλυση κοιτόστρωσης με περασμένα στοιχεία, το σωστό θα ήταν να περιγράψουμε τους οπλισμούς όχι με τον τρόπο που περιγράφει στο statics, αλλά να δείξουμε τις περιοχές που χρειάζεται πύκνωση οπλισμών και που χρειάζεται συνδετήρες. Δηλαδή θα πρέπει να κάνουμε μια δική μας επεξεργασία όσον αφορά την παρουσίαση των οπλισμών. Όμως γλιτώνουμε πάρα πολλοί οπλισμούς, πάρα πολλούς και καμτικούς και διατμητικούς οπλισμούς σε σχέση με την ανάλυση των κοιτοστρώσεων που γίνεται στο statics. Και η ανάλυση και στο statics σωστή είναι, δεν υπάρχει πρόβλημα, απλώς βάζουμε, αντί θα μπορούσαμε να πυκνώσουμε μόνο στα άκρα και να βάλουμε πιο αραιούς συνδετήρες στο μέσο των δοκών. Εδώ πέρα δεν χρειάζεται να βάλουμε καθόλου συνδετήρες στο άνοιγμα των δοκών, όπως βλέπουμε δηλαδή από την ανάλυση. Βέβαια κάθε περίπτωση είναι χωριστή. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Έτσι είναι η ανάλυση με περασμένα στοιχεία. Σας ευχαριστώ πολύ.